2 χρόνια πριν, και ενώ ετοιμαζόμουν για μια μεγάλη προσπάθεια στο εξωτερικό, ανακάλυψα ότι έχει προκηρυχτεί ένας νέος αγώνας σε σχέση με τη διάσκηση στα Πυρηναία Όρη. Το βρήκα εντυπωσιακό εξ αρχής το να μπω στη διαδικασία να καλύψω μια τέτοια απόσταση με τόσα πολλά υψομετρικά στις μέρες που θα όριζα εγώ. Γι' αυτό το λόγο και δεν ήθελα να μπω στην πίεση του αγώνα, γιατί ήξερα ότι μπαίνοντας στην πίεση του αγώνα θα το ζούσα πολύ διαφορετικά, πολύ πιθανόν να μην τερμάτιζα, θα έχανα όλη την ομορφιά. Γι' αυτό λοιπόν αποφάσισα να το ζήσω μόνος μου. Η προετοιμασία για κάτι τέτοιο, πάρα πολύ επίπονη, πολύωρη, με όλες τις καιρικές συνθήκες, πολλές φορές κουβαλώντας βάρη πάνω στο βουνό σε σακίδιο, άλλες φορές με το γιο μου πάνω στην πλάτη μου. Κυριακές με 6 και 7 ώρες προπόνηση, πάρα πολλά χιλιόμετρα, πολύ κρύο. Στάση στο Δινούβολο. Έχασα και το τρένο και το λεωφορείο για να φύγω για το Μπάνιουλς. Φτάσαμε στο Μπάνιουλς Σουρμέρ και κατά πάσα πιθανότητα αυτά εκεί τα βουνά είναι τα Πυρηναία. Πάμε να μπούμε στα βουνά. Θες και λίγο σοκολάτα? Έλα, δευτείο. Τι λες είναι αυτή? Με τις αγελάδες να δούμε καλύτερα στη Γαλλία από τους Γάλλους. Μετά τον Μπάνιουλς, η πρώτη κορυφή που πιάνω είναι στα 1750 υψόμετρο. Εντάξει, έχει ωραία θέα. Το κακό μέχρι στιγμής στη διαδρομή είναι ότι δεν υπάρχουν χωριά ενδιάμεσα. Έχω διανύσει μια απόσταση 23 χιλιόμετρων. Ευτυχώς που είχα μαζί μου 3 λίτρα νερό, γιατί έκανε πάρα πολύ ζέστη. Αλλά είναι τεράστιο πρόβλημα το δεν έχει κάπου να ξεκουραστείς. Σαν διεπίστευση ότι διέσχα τα Πυρηναία, προμηθεύτηκα το διαβατήριό μου. 5 καρτέλες με όλα τα χωριά που θα περνούσα και από τα οποία θα έπρεπε να σφραγίσω σε κάποιο ανοιχτό μαγαζί. «8:30 ώρα το πρωί και δεν υπάρχει ούτε ένα καφέ ανοιχτό. Θέλει να βάλω σφραγίδα για να στοιχίσω το μονοπάτι και δεν μπορώ να βρω τίποτα». Thank you very much. Ανηφορίζουμε, είμαστε στο 700 υψόμετρο και βρήκαμε κάτι σημαντικό. Αγριοφράουλες. Η γεύση δεν υπάρχει. Πάει το μποστάνι. Μαγεία. Εδώ και 4 ώρες σχεδόν δεν έχω καταφέρει να δω άνθρωπο. Έχω αρχίσει και σκιάζομαι λίγο. Δεν ακούσει τίποτα, μόνο πουλιά και κανένα τίποτα σαύρες. Ευτυχώς. Ευτυχώς μάλλον που δεν ακούει και καλά. Το λες και γυμνοσάλιαγκα. Ωραία. Απλά μαγεία.
Μέσα σε 50 χιλιόμετρα ψάχνω να βρω την τρίτη στάση. Είναι φοβερό, τα χωριά είναι τόσο μακριά το ένα από το άλλο και η μετακίνηση στο βουνό είναι πολύ δύσκολη. Βρέχει και δεν έχει κάπου να σταθώ, να βγάλω έστω στεγνά ρούχα και να βάλω και το διάβροχο. Άρα επειδή είμαι κοντά θεωρητικά στο καταφύγιο, το παλεύω να φτάσω. Και εδώ είναι το δωμάτιό μου. Ζωάρα. Είναι η τρίτη μέρα που έχει κάνει 7 χιλιόμετρα σε 1,5 ώρα. Τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα. Πρέπει να ανέβω κατευθείαν από τα 270 υψομετρικά που βρίσκομαι, να ανέβω γύρω στα 2.000, που σημαίνει 3-4 ώρες ανάβαση συνεχόμενης. Κλείνει ο καιρός, έχουν αρχίσει πάλι μπουμπουντά. Από ό,τι έχω καταλάβει είναι αυτό το μικροκλίμα της περιοχής που κάθε μεσημέρι και μετά αλλάζει τελείως ο καιρός. Είμαι στα 1700. Ρίχνει χαλάζι. Τρελό. Απίστευτο χαλάζι. Είναι σαν να τρως ξύλο. Είμαι στα 1700 σχεδόν και τώρα θα σας παρουσιάσω την πιο ωραία στροφή του δάσους. Θα το φτιάξουμε. Έχω φάει τη μεγαλύτερη ξενέρα της ζωής μου. Έχω κατέβει 700 υψομετρική διαφορά με τα σημάδια κανονικά του GR10 και τελικά είμαι λάθος. Αναγκαστικά ξαναγυρνάω πάλι όλη την ανάβαση για να καταφέρω να βρω το καταφύγιο που πρέπει να πάω σήμερα. Το πουλί σώθηκε τουλάχιστον, το πήρε μια κυρία και θα το φροντίσει σπίτι της. Το μεγαλύτερο κομμάτι του τερέν σήμερα είναι πέτρες, είναι έτσι. Αυτή τη στιγμή είμαι πάνω από τα σύννεφα και από ό,τι βλέπω και παρατηρώ σιγά σιγά ανεβαίνει προς τα πάνω. Πόσο θα ήθελα να ράξω και να μην κουνηθώ για σήμερα. 24 χιλιόμετρα έχω κάνει μέχρι στιγμής, από τα οποία τα 5 έως 6 είναι λάθος παρχημικά αντιρρών και αμφίλων. Τελευταία ανάβαση της 4ης μέρας. Τα έχω παίξει. Από τα 980 σχεδόν στα 1780. Στιγμές. Σήμερα είναι μεγαλείο. Να την πινακίδα μας. Hello, Canada. Πέμπτη μέρα πρωί. Είναι 6.30-7 παρά. Αυτό είναι το Μεντέλ. Σταμάτησα για να πάω την τουαλέτα μου στα 2.000 μέτρα. Να χαρώ και τη θέα και λες δεν θα περάσει και κανένας. Ποιος θα περάσει στα 2.000 μέτρα αφού έτσι κι αλλιώς ψυχή δεν υπάρχει. Και τσουπ έρχεται ένας σκύλος. Ο σκύλος αυτός είναι μαζί με ένα βοσκό, ο οποίος το απίστευτο είναι το βοσκός μου μιλάει αγγλικά. Και του λέω πώς γίνεται και μιλάς αγγλικά. Λέω δεν είσαι Γάλλος και μου λέει όχι Πολωνός. Πολωνός, γιδοβοσκός στα βουνά της Γαλλίας. Άμα χάσεις το μοναδικό σκεύος που έχεις, το κουτάλι και το πυρούνι, χεράκι.
Αυτό λέγεται ανάβαση. Μου έρχεται να ανέβω πάνω, να πάω μαζί τους. Να μην κουράζουμε τσάμπα. Απέραντη ομορφιά. Δεν παίζει τώρα αυτό το σενάριο. Σήμερα θα κοιμηθούμε έξω. Εδώ θα τη βγάλουμε σήμερα. Στα 2.000 μέτρα δίπλα από λίμνη. Είναι πανέμορφα η αλήθεια είναι. Γάιδερος Κυριλέ. Αυτά είναι. Είναι μαγεία. Πάμε να δούμε και ένα τεχνικό κατέβασμα. Και ο Θεός μαζί μας. Ήρθα από εκεί κάτω, από το πάτο, και θα μπω εδώ. Ξανά στον αγώνα πάλι. Έχουμε κάποια θέματα με αστραγάλους λόγω του παπουτσιού. Τα παπούτσια γενικά τα έχουν παίξει. Και τώρα κατηφορίζω στα 1000 μέτρα και ξανανεβαίνω μετά στα 2400. Αυτό που μόλις είδατε είναι η Ανδώρα. Είμαστε ακριβώς στα σύνορα. Και τσουπ, ξαναπατάω λάσπες. Σήμερα ήταν εξοδοτικό όλο το σκηνικό. Δεν δουλεύει τίποτα σωστά. Οι αποστάσεις που έχουν αυτοί είναι ό,τι να είναι. Το GPS που έχω εγώ tracker, ό,τι να είναι, μέσα στο βουνό χάνεται. Βγάζει ό,τι θέλει από χιλιόμετρα. Έχω ξεφτυλιστεί να ψάχνω. Τα πόδια μου έχουν μουλιάσει, είναι χάλια τελείως. Τα παπούτσια βρωμάνε. Δεν έχω καμία αίσθηση ούτε από χιλιόμετρα ούτε τίποτα. Τίποτα, ό,τι να είναι σήμερα. Όχι ρε φίλε, έχει και μια αναπτήρα. Όχι! Θα μαζέψω ξύλα. Τα λέμε το πρωί. Ποιος φωνάζει μες στο δάσος και μιλάει και ελληνικά? Thank you very much.
Είμαστε στην 8η μέρα. Στο Κουλιέρ ξεκινάμε. Έχει έρθει και η Αργυρό από Θεσσαλονίκη. Τώρα λογικά κατηφορίζουμε εκεί. Έχουμε φτάσει σε ένα χωριό, το Μάρκ, μετά από αρκετές ώρες πεζοπορίας και αντικρίζουμε αυτό. Τι κάνουμε? Μπράβο! Bye bye! Είμαστε μετά την περιοχή Αουλούς. Έχουν αρχίσει και δυσκολεύουν πάρα πολλά πράγματα. Από όλα αυτά που ετοίμασα και υπολόγισα ότι θα ζήσω εκεί πέρα, πάνω στο βουνό, θεωρώ ότι ούτε τα μισά δεν μου βγήκανε. Γυρνάω το βράδυ κατάκοπος, το πρωί που σηκώνομαι είμαι λίγο καλύτερα και λέω αν να ξεκινήσω και να είμαι όλα σούπερ. Έχω την αίσθηση ότι χρειάζομαι, ότι έχω ανάγκη να ξεκουραστώ. Έστω μισή μέρα. Τώρα θέλω να το σκεφτώ και να δω αν θα το κάνω αύριο το πρωί. Λογικά έχω περάσει τα 400 χιλιόμετρα. Για υψομετρικά δεν έχω καμία αίσθηση. Νομίζω ότι πρέπει να έχω περάσει τα 25.000 υψομετρικά. Έχω μπροστά μου κάποιες μέρες ακόμα, γύρω 10. Δεν ξέρω αν είναι εφικτό να φτάσω από την άλλη πλευρά. Θα κάνω τα δυνατά και βέβαια αν το θέλει και το ίδιο μου το σώμα. Jackson's Hole. Πατεδάκι, πού πατές, ουί. Μαλάκα, ούτε στα σκιά μου δεν θα έδινα τέτοιο πράγμα και νομίζω να μην το έτρωγαν, σίγουρα. Πατέ. Ψάχνοντας για κατάλληλα. Αργυρό! Είναι γύρω 8 το πρωί. Τέλεια. Ψάχνουμε να βρούμε κάτι να πλένουμε τα ρούχα μας. Γιατί δεν γίνεται με το σαπουνάκι, μας έχει φύγει η ουγιά. Ανεβούμε στα 2.200. Είμαστε γύρω στα 1.400. Ωραία, το τρώμε το πακέτο. Έχουμε χάσει τα σημάδια. Ψάχνουμε να βρούμε τώρα που θα πάμε. Ωραία φίλε.
Μπήκαμε στα 2.000 μέτρα σχεδόν, 1.900 κάτι. Ξανακατεβήκαμε στο ίδιο σημείο και αναγκαστήκαμε και κάναμε παραλλαγή μονοπατιού για να φτάσουμε στον προορισμό μας. Μέτρα και συνεχίζουμε για τα 2.000. Μόλις βγήκαμε από το χωριό, από τα 890 πρέπει να φτάσουμε στα 2.250. Καλημέρα σας. Φτάσαμε στον Αφιένα 2.300 και από το δάσος κατηφορίζουμε για την όαση. Lac de la Tang. Αν το λέω καλά. Τέλειο. Από κάτω έφυγες. Πάμε παρέα κάτω. Δεύτερη συνεχόμενη μέρα με σκύλο. Το χάσαμε αυτό το ταμπόνι. Πάμε να πάρουμε την μικρή αυτή κορυφογραμμή, να δούμε που ανεβαίνει. Αυτό πάλι. Φτάσαμε, όλα καλά. Όλα καλά θα πάνε. Άιντε. Άιντε ωραία παλικάρια. Το φάγαμε. Πάει ουρά το γαϊδάρο. Δεν έχουμε τίποτα να κάνουμε. Εκεί κάτω να πάμε. Ωραία φίλε. Ζήσε τις στιγμές που λέει και ο Ρουβάς. 16η μέρα και κυδεύουμε τα παπούτσια. Αχ, παπουτσάκια μου. Λέω και τα σκουπίδια, δεν είσαι ελευθερή. Και επειδή είπαμε ότι τους τοίχους εδώ πέρα δεν τους έχουν σαν χρηστία, πάρτε άλλον έναν αρχιτικό. Και τώρα πρέπει να πάμε απέναντι. Κοίτα, είναι παγωμένη. Ναι. The best. Τελειώνει η μέρα μας με ένα σπαστήρι τρελό για τα πόδια. Έχουμε καταστραφεί τελείως. 12 χιλιόμετρα κατάβασης από τα 2.200 στα 680. Το συνηθισμένο φαινόμενο είναι να μην μπορείς να βρεις φαγητό. Σήμερα είχαμε εδώ πέρα 8 παρατέταρτο, 7,5 ώρα στρώουν οι Γάλλοι το φαγητό. 8 παρατέταρτο δεν μας δεχτήκαν στο φαγητό. Κομπόστα, γιαουρτάκι με μαρμελάδα, ό,τι να είναι. Το πρώτο μας καλό πρωινό.
17η μέρα, μεσημέρι πια. Έχω κάνει γύρω στα 20 και χιλιόμετρα, 25-27. Ανεβαίνω στα 1900 κάτι. Έχω ζήσει πάρα πολύ έντονα αυτές τις μέρες. Πάρα πολύ δύσκολα, πάρα πολύ όμορφα. Έχω δει πάρα πολύ ωραία πράγματα, έχω μάθει πολλά πράγματα για το βουνό. Νομίζω ότι χαιρετάω πια αυτά τα υψόμετρα. Είναι τα τελευταία βουνά που βλέπω. Α, μια ευκαιρία. Σαν τα βουνά. Από εδώ τα βουνά. Τέρμα τα βουνά. Πολιτισμός. Εχθές είχαμε θέμα πάλι. Φτάσαμε στον προορισμό μας 7 η ώρα και δεν είχαμε ούτε να μείνουμε ούτε και να φάμε. Για καλή μας τύχη, μια καλή γυναίκα φιλοτιμήθηκε, μας πήρε σπίτι της, μας φιλοξένησε. Σήμερα είμαι μόνος, η Αργύρο αφενός κουρασμένη, έχει και ένα τράβηγμα στο πόδι στο μετατάρσιο. Θα βρει τρόπο να πάει εκεί που θα φτάσω εγώ, μιας και εδώ δεν υπάρχει επικοινωνία. Πώς βάζουν τα πρόβατα στο Μαντρί. Έχω στάξει. Το ομολογουμένως δεν θα περίμενα να το δω. Πού είναι μωρέ τα βουνά? Πού είναι? Αφάντα τα βουνά. Κάνει αφόρητη ζέστη έξω. Το κάνει μέχρι στιγμής 37 χιλιόμετρα μέσα σε 6 ώρες, 7 ώρες. Δέκατη ένατη μέρα, μεσημέρι. Είμαστε πια τελευταία 50 χιλιόμετρα σχεδόν. Μπορεί και λίγο λιγότερο. 37 βαθμοί μέχρι στιγμής. Και νομίζω ότι θα τσιμπήσει λίγο παραπάνω ο καιρός. Ωραίο χωριό, Το κουφό είναι τη δουλειά έχει το νεκροταφείο μέσα στο χωριό. Ακριβώς μπροστά στον κεντρικό δρόμο. Σαν να είσαι στην Ερμού και δίπλα να έχει το νεκροταφείο. Άιντε, ζωή σε εμάς. Η 20η μέρα. Πανσέλινος από ό,τι φαίνεται. Πάμε να τερματίσουμε. Σήμερα δίνει 40 βαθμούς θερμοκρασία. Θάλασσα. Ομορφιές. Θα έχει μπάνιο σήμερα, θα έχει μπανάκι. Οπ, θα τα βάλει καλιά. Ζωάρα, 20 μέρες μας πήρε. 20 μέρες πίκρας δυσκολίες. Τώρα είναι η μέγιστη χαρά, επιτυχία. 900 χιλιόμετρα σε 20 μέρες. 50 χιλιόμετρα. Έτσι μωρή ομάδα. Θαλασσούμπα. Ίσα που βουτάω και στο λιμάνι τώρα. Δεν έχουμε ούτε μία πετσέτα να στρώσουμε. Οι λόγοι που με οδήγησαν να μπω σε αυτή τη διαδικασία και να ζήσω όλο αυτό το ταξίδι ήταν πολύ και διάφοροι.
συγκομιδή εμπειριών αρχικά. Ήθελα να δω αν μπορεί το σώμα μου να αντέξει στο να κάνει 40 και 50 χιλιόμετρα κάθε μέρα σε όλες τις καιρικές συνθήκες. Ήθελα να μάθω καλά το βουνό. Και τελευταίος και από τους πιο σημαντικούς είναι ότι το έκανα για το Σύλλογο Εστία, για να στηρίξω την αποπεράτωση ενός νέου κτηρίου που γίνεται στο Πικέρμι, ώστε να φιλοξενηθούν παιδιά. Το ταξίδι αυτό μου έδωσε απίστευτες εμπειρίες και απίστευτες στιγμές. Θα είναι ό,τι πιο δύσκολο έχω κάνει και ό,τι πιο ωραίο έχω κάνει συγχρόνως. Απέδειξα για άλλη μια φορά στον εαυτό μου ότι ακόμα τα όρια μου έχουν δρόμο. Και χαίρομαι που όλα πήγανε καλά, επέστρεψα και κατάφερα και βοήθησα την Εστία στο βαθμό που κατάφερα και τη βοήθησα. Και ποιος είπε ότι τελειώσαμε το περπάτημα? Το μόνο πράγμα που έχει αλλάξει είναι η παντόφλα. Αντί για παπούτσια βάλαμε παντόφλα. Σούσι. Ιταλικό και σούσι μαζί. Μπιλμπάο και ο τύπος καθαρίζει με φουλ φλωρίνη. Ήταν τρομερή εμπειρία για μένα. Ψάχνω να δω το καινούργιο project. Έτσι για το καλό. Λοιπόν, να δούμε, μας περιμένει κανένας ή όχι, τίποτα. Ωραίος έξοδος.